είχε τον κουράσει. Κίνηση, φύγε. Έτσι. Να μην σε βρει καθόλου. Κάτω στο αριστερό σου μόνο. Από μακριά και φεύγαμε. Προετοίμασέ το. Φύγε Μουρτή. Μπράβο. Φύγε. Έλα Χριστιανά. Εκεί. Από εδώ. Έτσι. Δεξιά. Και μετά αριστερά. Φύγε από εκεί. Μην παλεύεις εκεί. Καλά είναι. Μην παλεύεις. Ωραία. Πολύ ωραία. Μην παλεύεις κοντά. Ωραία. Κίνηση. Κοντάκι στη σούλα. Δεξιά σου. Τώρα κόντρα μόνος σου. Ένα-δύο τώρα. Αυτό είναι. Ένα-δύο. Άλλαξε θέση. Έδωσε. Άλλαξε γωνία μετά το χτύπημα. Πήγε και βάλ' το δεξί σου. Ένα-δύο. Άλλαξε γωνία. Ωραία, σωστά. Φύγε από εκεί. Μπράβο, λίγο πιο κοντά του. Κουράστηκε, έτσι. Χτυπάμε και αλλάζουμε γωνία. Φύγε. Άλλαξε θέση. Φύγε από αριστερά τώρα, μία δεξιά, μία αριστερά. Τώρα μόνος έτσι. Βάζονε. Ένα-δύο, μπράβο. Έτσι, ένα-δύο. Ένα βήμα πλάγια από αυτή την επίθεση. Το δεξί το πόδι έξω. Έξω από εδώ. Κάτω από πάνω δύο, κάτω. Ένα-δύο. Ένα-δύο. Άλλαξε γωνία. Εκεί. Έτσι, ένα-δύο. Αυτό περιμένει το δεξί. Ένα λεπτό. Μπράβο Χρήστο. Πάλι σαγόνι. Δεξιά. Μπράβο. Ιστάκι, πιο πολύ δεξιά, πάει για κροσέ μόνο. Κίνηση. Δώσε. Έτσι, μπράβο. Εκεί, μπράβο. Σωστός. Πόσο χρόνο. Μπες. Δεξιά σου. 20 δεύτερα. 20 δεύτερα. Μισό. 25 Πάμε. δεξιά σου. Πάμε, πίεσε εδώ. Κάτω στον άσο σου. Πάμε. Κοντά, μήνυμα. Μισό. Εκεί, κοντά, 15 μέτρα είναι. Δέκα. Τώρα πίεσε. Πάμε, τελείωσε. Εκεί μείνε. Φύγε. Μια επίδεση ακόμα. Τελειώνουμε. Πάμε.